Καλό μεσημέρι, φίλες και φίλοι. Καλώς ήρθατε στο ραντεβού με την επικαιρότητα και στο Blue Sky. Να πούμε ότι έχουμε επίθεση στο Παρίσι, στα γραφεία περιοδικού. Έχουν ξεκινήσει, γίνονται έρευνες. Όπως πριν ένα δευτερόλεπτο ενημερώθηκαν. Πάμε λοιπόν στα κλασικά τα δικά μας. Η ημέρα χτες ήταν πολύ γεμάτη από ειδήσεις, γεγονότα. Κάποια ήταν σε πολύ αυστηρό ύφος, κάποια ήταν λίγο πιο χαλαρά. Μεγάλη ένταση είχαμε στη Βουλή μεταξύ του κυρίου Βορύδη και του κυρίου Βελόπουλου. Ο Πρωθυπουργός έκανε ένα διάγγελμα. Ο ΣΥΡΙΖΑ είπε δεν κάνετε τίποτα καλά, αλλά πάμε να τα ανοίξουμε σιγά σιγά όλα τα θέματα. Εν τω μεταξύ, εσείς στο 211 18 60 001 είμαστε εδώ για να εξηγήσουμε λίγο με τα αναδρομικά. Θα το διευκρινίσουμε γιατί μιλώντας με 4-5 διαφορετικούς νομικούς. Έτσι, να αποσαφηνίσουμε μερικά πράγματα, θα το πούμε και αυτό, να το ξεκαθαρίσουμε. Ή μόνο να ξεκινήσουμε αυτό από τα αναδρομικά, γιατί πάρα πολλοί κόσμος έτσι τον ενδιαφέρει. Από το 2012, που έχουν γίνει οι περικοπές που ανεφερόμουν εγώ στον δεκάμηνο του 2012, από το 2012 έως και σήμερα, κάποιοι από εσάς έχετε χάσει κάποια χρήματα. Ξεκινήσαν λοιπόν κάποιοι πολίτες και προσφύγανε με αγωγές. Κάποιοι από αυτούς πήραν χρήματα που ξεκινάνε οι περικοπές από το 2012. Πήγαν με αγωγές και πήραν κάποια χρήματα. Το 2015-16 είναι το εντεκάμινο που αποφάσισε το ΣΤΕ να εκδώσει αποζημίωση για τα αναδρομικά. Εγώ στις εκπομπές που μίλαγα έλεγα ότι από το 2012 που ξεκινήσανε οι περικοπές των συνταξιούχων. Το ξαναλέω, από το 2012 που ξεκινήσανε οι αγωγές για τα λεφτά που έχασαν οι Έλληνες πολίτες, ξεκινάνε από το 2012. Και έλεγα λοιπόν εγώ τι λεφτά έχεις και πόσα έπαιρνε σύνταξη. Να το διευκρινίσω, εγώ να μην το είπα έτσι αναλυτικά. Από το 2015-16, το δεκάμινο αυτό, είναι αυτό που έρχεται και κρίνεται από το ΣΤΕ και έρχεται ο Πρωθυπουργός και λέει αναγνωρίζω την απόφαση και θα μπουν τα αναδρομικά μέσα στον Οκτώβριο. Από το 2012 όμως οι συνταξιούχοι έχουν υποστεί περικοπές. Άρα να το αποσαφηνίσουμε, να το διευκρινίσουμε. Και μιλάει το ΣΤΕ για το εντεκάμινο του 2015-16 και θα αποζημιώσει και αναγνωρίζει, λέει ο Πρωθυπουργός, την απόφαση του ΣΤΕ και συμμορφώνεται με την απόφαση αυτή που αναφέρεται όμως στο εντεκάμινο του 2015-16. Εμείς όμως, τι λέγαμε, το 12 οι Έλληνες συνταξιούχοι έχουν χάσει χρήματα. Και σας λέγα εγώ τι έχετε χάσει για να δούμε περίπου που βρίσκεστε. Άρα, το ξαναλέω, 15-16 το εντεκάμινο, με την απόφαση του ΣΤΕ που έρχεται και λέει ο Πρωθυπουργός «ΟΚ, θα αποζημιωθώ». Οι δανειολήπτες, λέω. Συνήθεια, συγγνώμη. Οι συνταξιούχοι με εμβόλυμη κατάθεση το 2020 μέχρι τον Οκτώβριο. Να το διευκρινίσουμε. Και μιλάμε μόνο για την κύρια σύνταξη. Το αν θα έρθει και θα κρίνει πάλι με τις επικουρικές και με τον ΕΦΚΑ εκεί που γίνονται έτσι διάφορες κινήσεις, θα το δούμε. Αυτό έχει να κάνει κιόλας και με το δημοσιονομική δύναμη που έχει το κράτος να αποζημιώσει. Άρα έχετε και κρίνει 15-16. Εμείς το ξαναλέω για να το αποσαφηνίσουμε, από το 12 χάνουμε χρήματα. Κατανοητό. Και λέει από το 15-16 όσοι είναι πάνω από 1.000 ευρώ μόνο για την κύρια μεικτή σύνταξη. Από εκεί και μετά ό,τι θέλετε να με ρωτάτε και εγώ αν δεν ξέρω κάτι, ενδεχομένως γιατί δεν είμαι δικηγόρος, να βοηθήσω θέλω, θα μαζεύω τις ερωτήσεις σας και θα σας απαντώ. Κάτι μπορεί να μας ξεφύγει, κάποιο που μπορεί να μην το ξέρουμε. Πάμε να ανοίξουμε όμως την ημερήσια ατζέντα. Σε διάγγελμα λοιπόν ο Πρωθυπουργός έθεσε ξεκάθαρα το δίλημα. Εγώ δεν θα το έλεγα μόνο δίλημα, θα έλεγα ότι προσπαθεί να μας ευαισθητοποιήσει και λίγο να μας κάνει λίγο έτσι να μας προστρέξει περισσότερο να έχουμε αυτή τη χρήση της μάσκας. Δίνει πολύ μεγάλη σημασία στη χρήση της μάσκας και το παρομοίωσε ως πρόσκαιρο φάρμακο, ως πρόσκαιρο εμβόλιο, με την έννοια ότι αφού δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε, αυτό ίσως μας προστατεύσει όσο μπορεί να μας προστατεύσει. Αυτό ήταν το μήνυμα, στην υγειά σας, του Πρωθυπουργού. Όλα δείχνουν ότι, όπως είχαμε πει και στις προηγούμενες εκπομπές, ότι οι μεχθές 5 Οκτωβρίου θα είναι το μεγάλο τεστ, το γενικό τεστ, να πούμε, να δούμε πώς θα αντιδράσει η κοινωνία για αυτό που όλοι φοβόμαστε, όπως και ξεκάθαρα το έθεσε ο Πρωθυπουργός. Το κλείσιμο της κοινωνίας.
λόγω υγειονομικών προβλημάτων. Κάτι που το είπε και σαφέστατα ότι θα είναι πάρα πολύ σκληρό, πάρα πολύ δύσκολο να επανέλθει η οικονομία μετά από δεύτερο κλείσιμο. Γι' αυτό λοιπόν είπε ότι από τη στιγμή που δεν έχει βγει το εμβόλιο και από τη στιγμή που το μόνο πράγμα που υπάρχει είναι η μάσκα, το απέδωσε εκεί και είπε ότι αυτό έχουμε, αυτό κάνουμε. Και ίσως είναι και μια, έτσι να πούμε, μια τελευταία ευκαιρία αν θα προβεί σε κλείσιμο. Να δούμε πώς θα πάνε τα πράγματα. Τα κρούσματα αυξάνονται καθημερινά. Είναι πολύ σοβαρό το πρόβλημα. Είναι πολύ σημαντικό το πρόβλημα. Πάρα πολύ σημαντικό το πρόβλημα. Και το οριακό χρονικό σημείο είναι στις 4 του μηνός. Εάν μέχρι τις 4 του μηνός δεν έχουμε δραματική μείωση των κρουσμάτων, βλέπετε γίνονται και κάποιες προσπάθειες με τις ΜΕΘ, δυσκολεύουν τα πράγματα πάρα πολύ. Ελπίζω και εύχομαι να σταματήσει αυτό το κακό και όσο μπορούμε πιο γρήγορα να βρεθεί το φάρμακο, το οποίο όμως να είναι με ασφάλεια, να έχετε δοκιμαστεί καλά. Γιατί μην ξεχνάτε ότι ένα φάρμακο για να βγει στην αγορά και για μια τόσο σοβαρή ασθένεια δεν είναι και τόσο εύκολο. Παρόλο που οι επιστήμονες προσπαθούν και η αλήθεια είναι ότι πιέστηκαν και βλέπετε όμως ότι προσπαθούν να τους πιέσουν να φέρουν το φάρμακο. Αυτοί όμως και καλά κάνουν, ακολουθούν το πρωτόκολλο το οποίο λέει τεστ μέχρι να το βγάλουμε στην αγορά. Βλέπετε, βγαίνουν κάθε λίγο και λιγάκι παρενέργειες στους εθελοντές που πάνε και το δοκιμάζουν. Να πούμε και ένα ευχαριστώ σε αυτούς τους ανθρώπους που πάνε ως εθελοντές για να βοηθήσουν. Βλέπετε, βγαίνουν προβλήματα, κάνουν ένα βήμα μπρος, δύο βήματα πίσω. Καλά κάνουν. Γιατί τώρα εδώ παίζουν με την ανθρώπινη ζωή. Δεν είναι δηλαδή να πούμε 2, 11, 18, 60, 001. Μπορείτε να βγαίνετε και να θέτετε οποιοδήποτε ερωτήματα θέλετε εσείς. Εγώ το ερώτημα που θέτω είναι. Συμφωνείτε εσείς. Συμφωνείτε εσείς με αυτό που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, οι εκπρόσωποι του βγαίνουν στα κανάλια και λένε εμείς θα τα πηγαίναμε καλύτερα. Πώς το ακούτε, συμφωνείτε? Και τα λειτουργικά λέει καλύτερα θα τα κάνουμε, όλα καλύτερα θα τα κάνουμε. Μεγάλη ένταση χθες στη Βουλή, πολύ μεγάλη ένταση μεταξύ του κυρίου Βορύδη και του κυρίου Βελόπουλου, ο οποίος, κύριος Βελόπουλος, λέει ότι με την τακτική αυτή που πάμε είμαστε σαν τα πρόβατα τα οποία θα τα φάει ο λύκος. Ο κύριος Βορύδης απάντησε ότι δεν αισθάνεται η Ελλάδα ότι είναι πρόβατο, που θα το φάει ο λύκος, είναι τόσο ισχυρός και ότι εμείς είμαστε ισχυροί και δυνατοί και θα μπορέσουμε να είμαστε μια πάρα πάρα πολύ δύσκολη τροφή για τον οποιοδήποτε λύκο. Δηλαδή το μήνυμα είναι του κυρίου Βελόπουλου ότι έλεγε ότι διαπραγμάτευση έτσι που πάει και στείνεται είναι χωρίς να υπάρχει βάση. Ενώ ο κύριος Βορύδης είπε ακριβώς το αντίθετο, ότι εμείς μέχρι τώρα κερδίσαμε σε όλα τα σημεία και αναγκάσαμε τον Τούρκο ηγέτη να έχει ως τελευταία του λύση την διαπραγμάτευση που παρακαλάει για να την κάνει. Άρα ότι εμείς είμαστε κερδισμένοι από όλο αυτό. Λοιπόν, 2, 11, 18, 60, 001, είμαστε έτοιμοι αν θέλετε να βγαίνετε και να λέτε τα προβλήματά σας. Από εκεί και μετά, βλέπετε ότι και τα λειτουργικά και τα υγειονομικά και γενικά το οποιοδήποτε πρόβλημα οι πολιτικοί το παίρνουν, το σχολιάζουν και ο καθένας λέει την πλευρά του. Τώρα, τα θέματα είναι δύσκολα, το έχετε να κάνει τα λειτουργικά. Ο Τούρκος ηγέτης ακούγεται ότι βάζει και την έννοια της αποστρατικοποίησης των νησιών. Πράγμα που ούτε να το συζητήσουμε εμείς δεν θα θέλουμε. Βάζει και αυτό το θέμα. Τον ενοχλούν τα πάντα, θέλει να είναι τα πάντα όπως θέλει. Εδώ βλέπουμε ότι θεωρεί ότι είναι αδικημένος και πάει να γυρίσει το έργο και να πει ότι κοιτάξτε να δείτε, εμείς θέλουμε το διάλογο και η Ελλάδα έχει αυτές τις επεκτακτικές βουλήσεις και εκείνη είναι αυτή που δημιουργεί τα προβλήματα, πράγμα που δεν ισχύει. Εμείς από την αρχή ήμασταν ξεκάθαροι, θέλαμε ένα τίμιο διάλογο για συγκεκριμένα πράγματα. Σε καμία περίπτωση δεν πέφτει, κατά τη γνώμη τη δική μου, να πέφτει η έννοια της αποστρατικοποίησης των νησιών. Σε καμία περίπτωση. Τώρα έχουμε και το ΣΥΡΙΖΑ που ενώ έχει τις εσωτερικές του μεγάλες διαφορές, έρχεται λοιπόν και λέει ότι εμείς θα τα κάνουμε καλύτερα και εσείς επί της ουσίας δεν κάνετε τίποτα. Υπάρχουν φωνές μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ που μιλάνε για πιο σκληρή
και επιθετική πολιτική. Και υπάρχουν και άλλες φωνές, όπως ο κύριος Τσακαλώτος, που λέει ότι όχι, θα πρέπει να πάμε σε ήπιες και πιο ήπιες αντιδράσεις και διαπραγματεύσεις σε σχέση με την κυβέρνηση. Παρακαλώ. Κυρία Νεκταρία, παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Κύριε Χαλκιώτη, έχω μια απορία, γιατί ακούω για τις συντάξεις, αλλά το πρόβλημα το δικό μου δεν τα ακούω πουθενά. Είμαι χείρα από το 11 Νοέμβριο. Πήρα σε 4 μήνες κανονικά τη σύνταξή μου. Στα 3 χρόνια μου την κόψανε για 3 μήνες που την επαναφέρανε. Και το 2016, τον 29 Αυγούστου, έχουν περάσει 4 χρόνια και ένας μήνας, μου κόψανε 200 ευρώ. Το τελευταίο χαρτί που μου ήρθε από το ΙΚΑ στις 15 Ιουνίου του 2015 έλεγε ότι παίρνω 823 ευρώ. Και μου το έχουν πάει τώρα 585. Αλλά έχουν περάσει 4 χρόνια. Δεν ακούω ούτε αν δεν μένα θα μου δώσουν αναδρομικά. Γιατί μου είπαν για αναδιάθρωση, κάτι τέτοιο μου είχαν πει στο ΙΚΑ που είχα πάει κάνα 2 φορές. Και δεν ξέρω τι να περιμένω. Εγώ τώρα ακόμα δεν έχω πάρει αύξηση τίποτα. Ναι, κοιτάξτε, αυτή η απόφαση που βγήκε αναφέρεται όχι από το 2012 που έχουν χάσει τα λεφτά συνταξιούχοι, αναφέρεται στο δεκάμενο του 2015-2016 με ορόσημο τα 1000 ευρώ. Ναι. Μεικτά 1000 ευρώ κυρία σύνταξη. Αν είστε μέσα σε αυτήν την κατηγορία, τα ανδρομικά μπορεί να είναι, κληρονομούνται, ενδεχομένως να μπουν στο λογαριασμό σας. Τον Αύγουστο, το 29 Αύγουστο του 2016 που μου τα κόψανε. Ναι. Είπανε στο ΙΚΑ ότι είναι από του Βρούτσι με τον Κουτουμάνι αυτά τα λεφτά που μου κόψανε. Ναι, απλά σας εξηγώ ότι η απόφαση του ΣΤΕΑ επέλεξε ένα διάστημα και πάνω σε αυτό το διάστημα είναι αυτό που σας λέω. Όσοι είναι σε αυτό το διάστημα μέσα και έχουν 1000 ευρώ κύρια σύνταξη μεικτά, θα πάρουν αναδρομικά, αναλογικά, ό,τι υπολογίζει. Εσείς μπορείτε να μου πείτε αν με στα 823 ευρώ που έπαιρνα, αν είναι μεικτά, αν υπάρχει περίπτωση να είναι. Αν είναι μεικτά, δεν το ξέρω εγώ. Εσείς πρέπει να μου πείτε το νούμερο. Αν είναι μεικτά και είσαστε πάνω από 1000 ευρώ και είσαστε στο διάστημα αυτό, ενδεχομένως θα μπουν στο λογαριασμό σας αυτά τα χρήματα. Το δεύτερο, να είναι μεικτά πάνω από 1000. Καθαρή σύνταξη, όχι επικουρική. Καταλάβατε. Λοιπόν, η κυρία Μαρία. Καλημέρα σας. Κύριε Χαλκιώτη, εμένα το πρόβλημα μου είναι ότι από το ΤΕΒΕ θα πάρω χειρίας. Αυτό με ενδιαφέρει και θέλω δικηγόρο, αν θέλετε να με πάρετε, να μιλήσουμε, διότι τους πήρα σήμερα στο ΤΕΒΕ και μου λένε ότι δεν μπορώ να πάρω τη χειρίας από το σύζυγο δηλαδή. Ωραία, γιατί? Ορίστε. Ωραία, γιατί σας είπα δεν μπορείτε να πάρετε? Ναι, δεν θα πάρετε, γιατί παίρνω από το δημόσιο και επειδή παίρνω από το δημόσιο... Ναι, μου λένε δεν μπορείτε να πάρετε από το ΤΕΒΕ. Ούτε ποσοστιαία. Όχι. Ωραία, να μιλήσουμε και μετά. Εντάξει, θα με πάρετε. Ναι, εννοείται. Θα σας χρειαστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Πάμε. Καλησπέρα κυρία Λίτσα. Αχ, καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Θα τα πούμε και από κοντά κάποια στιγμή. Εντάξει. Αλλά μόλις πάρω και έχω λεφτά. Θα τα πούμε, πέστε μου. Ο Τσίπρας να μην μιλάει και να το βουλώσει καλά. Μας έχει ρημάξει. Εγώ κάποια στιγμή βρέθηκα σε τέτοια δύσκολη θέση που αναγκάστηκα να πάω να κάνω ζητιανιά. Πήγα στο Βρούτσι. Ήταν τότε πρόεδρος της Βουλής. Και δεν είχε άνθρωπος, δεν του φτάνανε να μου δώσει 50 ευρώ. Γιατί ξέρω που μένει, ξέρω ποιος είναι, ξέρω πώς κατάντησε να γίνει αυτό. Λοιπόν, να μην μας κουνιώνται οι Κυπριζέοι, γιατί μας καταστρέψανε. Άρα δεν συμφωνείτε εσείς ότι ο ΣΥΡΙΖΑ τα κάνει καλύτερα, όχι? Όχι βέβαια, αφού τα ρήμαξε όλα, τα κατέστρεψε. Μας τα κάτεψε, όχι μα απλώς. Μάλιστα. Δεν έκανε κάτι, τίποτα δεν έκανε. Ρήμαξε τον τόπο. Ρήμαξε τον τόπο λέτε εσείς, μάλιστα. Ναι βέβαια. Γιατί εκείνος... Ο Τουρκαλάς να καταπιεί τη γλώσσα του. Γιατί θα φάει πολύ ξύλο από τους Έλληνες. Ευχαριστούμε πολύ. Γιατί ο κύριος Τσίπρας λέει: εγώ σας έσωσα και με τη συμφωνία των Πρεσπών και με την οικονομία, σας έδωσα και χρήματα, τα κάνω όλα τέλεια. Και απορώ, λέει, γιατί ακόμα δεν κυβερνώ. Σου λέει: αφού τα κάνα τέλεια. Έτσι είναι η πραγματικότητα. Λοιπόν, από εκεί και μετά, μου έκανε εντύπωση όμως και η στοιχομηθεία του κύριου Βορύδη με τον κύριο Βελόπουλο. Εγώ θεωρώ ότι έγινε σε.
ήταν βέβαια αλληγορική, και με τους λύκους και τα πρόβατα, ούτε εγώ θέλω να πιστεύω ότι μπορεί ο Ερντογάν να μας βλέπει σαν πρόβατα, γιατί η ιστορία έχει δείξει ότι δεν είναι οι Έλληνες πρόβατα. Ενδεχομένως μάλλον ο κύριος Βελόπουλος ήθελε να πιέσει να πάρει σε μια καλύτερη διαπραγμάτευση. Το πρόβλημα όμως με τα λειτουργικά είναι πολύ σημαντικό, πολύ δύσκολο. Γιατί έχουμε απέναντι έναν έτσι, γείτονα που έχει επεκτατικές τάσεις και εμείς από την άλλη πρέπει να θωρακίσουμε την πατρίδα μας, όπως και πολύ σωστά, μα πάρα πολύ σωστά πιστεύω, πράττουμε την αγορά των αεροπλάνων αυτών. Θα βοηθήσει πάρα πολύ. Και έχω πει ότι και αυτά τα χρόνια τώρα της κρίσης που την πληρώσαν και οι συνταξιούχοι, που για μένα σέβομαι εγώ τις αποφάσεις δικαιοσύνης, βέβαια έχω και το δικαίωμα να εκφράζω την άποψή μου και την πολιτική αν θέλετε, ότι σιγά σιγά θα έπρεπε να παίρνουν οι συνταξιούχοι ανεξάρτητα από τις δικές αποφάσεις. Αυτά τα κρίνουν οι δικαστές, οι δικηγόροι, που δεν έχω λόγο, αλλά σιγά σιγά θα έπρεπε να παίρνουν κάτι οι συνταξιούχοι, ανεξάρτητα από πενταετίες, τριετίες, αυτά τα ξέρουν οι δικηγόροι. Όταν μια χώρα σιγά σιγά βελτιώνεται δημοσιονομικά, π.χ. τότε που ο κύριος Τσίπρας μας είπε ότι βγήκαμε από τα μνημόνια και είμαστε στο ξέφοντο, θα έπρεπε να έδινε κάτι παραπάνω. Σιγά σιγά κάτι, γιατί και οι συνταξιούχοι είναι πονεμένοι άνθρωποι και έχουν χάσει πολλά χρήματα. Παρακαλώ. Ορίστε, κύριε Νικό. Ο κύριος Κώστας. Κύριε Κώστα, εσείς. Ναι. Παρακαλώ. Κύριε Κώστα, είστε στον αέρα. Ο Βέλης. Παρακαλώ. Έλα. Ορίστε, είστε στον αέρα, μιλήστε. Χαμηλώστε τελείως, παρακαλώ, την τηλεόραση. Δεν έχω τηλεόραση καθόλου. Α, ωραία, μιλήστε τότε. Μιλήστε, είσαστε εσείς. Ναι. Κύριε, με τον κύριο Χαλκιώτη μιλάω. Εγώ είμαι, ναι, βεβαίως. Ναι. Αγορίνα μου, εντάξει, σε θαυμάω που σε βλέπω, γιατί είμαι και μεγάλος άνθρωπος. Να είστε καλά. Θέλω να μου πει, έχω πάθει δεύτερο μήνα το επικουρικό. Ναι. Πήγα σήμερα, είχα το μονό και πήρα τη σύνταξη προχθές, χωρίς επικουρικό. Ναι, βγήκε και ένας φίλος τες το βράδυ στο Μπορείς να το σώσεις που είχα την εκπομπή και μου είπε δεν έχει πάρει επικουρική. Λίγο απομονή, κάτι μπορεί να έχει γίνει, ρε παιδιά, θα δούμε. Τι υπομονή τώρα στα 75 επικουρικό και να μου κάνουν αυτό δεύτερο μήνα. Μα το θα μου τα δίνουν μετά, κανονικά. Μάλιστα. Αλλά μου ζητάω 5 μέρες. Μάλιστα, τι να κάνουμε τώρα. Τίποτε, τι να κάνουμε. Έτσι σας φύρα, έφαγε η γυναίκα μου, πάρ' το κύριο Χαλκιώτη, σε βλέπουμε Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή. Να είστε καλά. Οπότε και σαν... Και σα... Ναι, πάλι η γυναίκα μου σήμερα στο επικουρικό, 13 φράγκα λιγότερα. Μάλιστα. Τώρα σε κουράζω, έτσι. Όχι, δεν μπορώ να βοηθήσω σε αυτό και κάτι όχι, που... Όχι, το ξέρω, εγώ... Αλλά σας δίνω το χώρο να ακουστεί. Έχουμε μια καθυστέρηση και ένας φίλος θες από την Νίκαια βγήκε και μου είπε ότι δεν έχει μπει το επικουρικό. Ναι, το άκουσα, ναι. Υπομονή να κάνουμε λίγο. Να είστε καλά. Να είστε καλά, ρε φίλε μου. Να είστε καλά και ό,τι καλό σπιτάκι σου. Υγεία σε όλους. Αυτό είναι το καλύτερο δώρο. Η κυρία Ρουμιάνα, παρακαλώ. Ορίστε. Λοιπόν, ας ξαναπάρει η κυρία Ρουμιάνα, δεν έχει καλή σύνδεση. Να πω κάτι σε όλους. Εσείς που παίρνετε στη τηλεόραση θα πρέπει να κλείνετε τελείως τον ήχο της τηλεόρασης από το control, τελείως, και να μας ακούτε μόνο από το τηλέφωνό σας ή από το ακουστικό σας. Τελείως. Λοιπόν, εγώ θέλω κάτι που δεν μου αρέσει να πω για το ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ θέλω να τα βρούνε στο ΣΥΡΙΖΑ μέσα και να αποκτήσουν και μεγαλύτερο ποσοστό και να είναι και ισχυροί. Εμείς την αντιπολίτευση θέλουμε ισχυρή, την οποιαδήποτε αντιπολίτευση, για να ελέγχει την οποιαδήποτε κυβέρνηση. Δεν είναι καλό ούτε για τη Νέα Δημοκρατία να έχει τόσο μεγάλη διαφορά. Ο ανταγωνισμός μας κάνει όλους καλύτερους. Τώρα ο κύριος Μητσοτάκης έχει ένα περιθώριο, όπως είδατε και τις τελευταίες δημοσκοπήσεις, μεγάλο. Θυμάμαι παλιά, Πασόκ Νέα Δημοκρατία παίζανε στο πόντο. Και γινόταν χαμός. Τώρα η Νέα Δημοκρατία, εφιστώ την προσοχή, μην επαναπαύεται αυτή τη διαφορά. Δεν είναι. Πρέπει να προσέχετε. Και τι κάνετε και τι μεταφέρνετε. Εδώ θα τα λέμε όλα. Και εκεί στο ΣΥΡΙΖΑ βρείτε τα μεταξύ σας, βρείτε μια πολιτική και να ελέγχετε σωστά την εξουσία.
Όσοι αντιπολίτευση που είδεστε. Τώρα είσαστε αντιπολίτευση. Τι αντιπολίτευση είσαστε εσείς? Εσείς κι ένα τον άλλο μεταξύ σας αντιπολίτευση. Αντί μία βγαίνει ο κύριος Πολάκης, λέει αυτή την άποψή του. Βγαίνει ο κύριος Τσίπρας, λέει την άποψή του. Βγαίνει ο κύριος Σακαλώτος, λέει την άποψή του. Και ο κόσμος σου λέει τώρα τι γίνεται εκεί. Πρέπει κι εσείς να βγάλετε μία γραμμή και να ξεκινήσετε μία σοβαρή αντιπολίτευση σύμφωνα με αυτά που πιστεύετε εσείς και να ελέγχετε την εξουσία. Και να πιέζετε την κυβέρνηση όσο μπορείτε για να φέρνει καλύτερα μέτρα για το λαό. Απλά πράγματα είναι. Παρακαλώ. Ορίστε. Γεια σας, κύριε Καλλιώτη. Γεια σας. Ήθελα να σας ρωτήσω για τα αναδρομικά. Εμένα η σύνταξή μου ήταν 1510. Βέβαια, όχι καθαρή, νυχτή. Θα πάρω αναδρομικά αυτό το 11μηνο. Ναι, κοιτάξτε λίγο να το ξεκαθαρίσουμε, γιατί το έλεγα και ίσως μπορεί να μην το έχω πει καλά και να το διευκρινίσουμε. Ναι. Οι περικοπές ξεκινήσαν το 12. Ωραία. Ναι, εγώ, ναι, το ξέρω. Εγώ έλεγα έχω ότι... τα χαρτιά από τον ΝΑΤ. Ωραία. Και έχει κοπεί 400 τόσα ευρώ. Ωραία. Εγώ μίλαγα του 12 περίπου για να δούμε πού βρισκόμαστε από τις περικοπές. Αυτή ναι. η απόφαση που βγήκε... Τώρα είναι του 15-16, το 11μηνο, 12μηνο και αυτό πάνω σε αυτή την απόφαση θα βάλει τα λεφτά το κράτος το δεύτερο 15ήμερο του Οκτωβρίου με την προϋπόθεση να έχετε κύρια μειχτή σύνταξη πάνω από 1.000 ευρώ. Μέχρι το 2018 ήταν τόση σύνταξη, μάτσι. 1510. Λογικά οπότε θα πάρ... είμαι μέσα πρέπει. Βεβαίως. Για αυτό το μικρό το διάστημα. Ναι. Από εκεί και μετά... μηνών, των 11 μηνών. Σωστά. Από εκεί και μετά, αν εσείς θέλετε να διεκδικήσετε, που κατά τη γνώμη μου. Το ξέρω, αλλά χρειάζονται πολλά λεφτά. Όχι, μικρή είναι η συμμετοχή, θα τα πούμε και μετά. Δεν είναι τίποτα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε κάνει μια διαδικασία να βοηθήσουμε. Άρα, εγώ το ξαναλέω, γιατί είναι λίγο complicated. Εγώ μίλησα με καμιά καρδιά δικηγόρους σήμερα. Επαναλαμβάνουμε και ξαναλέμε. Για το 11μηνο 15-16. Μόνο για την κύρια σύνταξη. Κάποιος. Υπάρχουν πολλοί που έχουν κάνει αγωγές από του 12. Εκεί αναφερόμουν εγώ. Άρα από του 12, από τα πρώτα λεφτά που χάσαμε, από του 12 τις περικοπές μέχρι και σήμερα. Και είναι μια εμβόλυμη κατάθεση 15-16 το 11μηνο. Παρακαλώ. Ναι. Κυρία Χρύσα, παρακαλώ, είσαι στον αέρα. Ναι, γεια σας. Εγώ είμαι Χείρα. Μάλιστα. Ο σύζυγος ζούσε 15-16. Κληρονομούνται. Δικαιούται δηλαδή τα αναδρομικά. Αν είναι πάνω από 1.000 ευρώ... Ακούστε λίγο. Ναι, ήταν 1.400 τελευταία, το 17 έφυγε από καλή τη μου φίλη, ακούστε με λίγο. Αυτό το ερώτηση που μου κάνετε, όχι μόνο εσείς, όλος ο κόσμος. Ναι. Επειδή εσείς, εγώ για να σας απαντήσω σωστά, θα πρέπει να σας πω από τις περικοπές που έχουν ξεκινήσει. Καταλάβατε. Ναι. Γι' αυτό εγώ αναφερόμουν από το 12. Εννοείται, κατά την άποψή μου, όλοι οι συνταξιούχοι δικαιούνται αναδρομικά. Η απόφαση όμως του ΣΤΕ μιλάει για 15-16. Εντάξει, πάνω από 1.000 ευρώ. Άρα εσείς, εάν και εφόσον είσαστε πάνω από 1.000 ευρώ μειχτή σύνταξη, κύρια, το 2015-16, δικαιούστε αναδρομικά, βεβαίως. Ότι όχι εγώ, σύζυγος ήταν. Το ίδιο πράγμα είναι κληρονομικά αυτά. Μπορεί να τα κληρονομήσετε. Εντάξει. Αυτό για τα υπόλοιπα όμως θα μιλήσουμε και από κοντά. Θα σας πάρω και τηλέφωνο. Συγγνώμη. Εντάξει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ που ήσασταν. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ το λέμε. Εγώ όλους τους ανθρώπους, όλους τους φίλους και τις φίλες που είμαστε σε αυτή εδώ την εκπομπή, τους παίρνω όλους. Και μετά από ένα μήνα θα σας ξαναπάρω. Εγώ θέλω να γίνουμε όλοι φίλοι, μια παρέα και με τις διαφορές μας. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Θέλω και τις διαφορετικές απόψεις. Θέλω και τις διαφορετικές απόψεις ότι δεν συμφωνείτε με αυτό, συμφωνείτε με το άλλο. Μα και στη Βουλή που έχουν διαφορετικές απόψεις, εντάξει, δεν σκοτώνονται. Έχει ο ένας την αλφα άποψη, δηλαδή μου έκανε εντύπωση αυτό το γεγονός με τον κύριο Βορύδη και τον κύριο Βελόπουλο και είπε ο κύριος Βελόπουλος τελικά ότι ούτε εμείς είμαστε πρόβατα να μας φάει η Νέα Δημοκρατία. Βλέπετε, γίνεται ένταση, διαφορές αυτά. Αλλά δεν σκοτώνονται, όπως γιατί αυτό τώρα, γιατί το λέω, γιατί μια-δύο-τρεις μέρες βγήκε ο Τάσος και είπε όχι η Μαρία, όχι ο Κώστας. Εδώ η εκπομπή είναι πολύ δημοκρατική. Λέει ο καθένας την άποψή του, με τις διαφωνίες του και συνεχίζουμε και μέσα από αυτές τις σκότες γινόμαστε καλύτεροι. Πρώτο μέρος έκλεισε, πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα, επιστρέφουμε με πάλι με ερωτήσεις για αναδρομικά, δάνεια, επενδύσεις, επιχειρήσεις, πώς μπορεί κάποιος να κερδίσει και το σημαντικότερο απ' όλα, οι δικές σας αγωνίες, ανησυχίες, τα προβλήματά σας και όσο μπορούμε να βοηθήσουμε. Πάμε για ένα διάλειμμα, μη φύγει κανείς.
Επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε στο δεύτερο μέρος. Λέγαμε λοιπόν ότι θέλω να δυναμώσει ο ΣΥΡΙΖΑ, θέλω να δυναμώσουν όλα τα κόμματα και να πιέζουν την κυβέρνηση, την εκάστοτε κυβέρνηση, για να μην είναι με μεγάλες διαφορές και ανεξέλεκτοι, γιατί και αυτοί κουράζονται. Σου λέει μεγάλη διαφορά, έχω εντάξει. Δεν νομίζω να το σκέφτονται, αλλά κάποιος έλεγε ότι μπορεί και να γίνει και αυτό. Και αυτό όλα τι σημαίνει, ο λαός παίρνει καλύτερα, έτσι, καλύτερα προϊόντα, να μην το προϊόντα, καλύτερες νόμους. Όταν υπάρχει δηλαδή μεγάλος, έτσι, εκεί μεγάλη πίεση, βλέπετε όλα τα κόμματα πιέζουν. Θέλουν να πιέζουν, θέλουν να πιέζει ο ΣΥΡΙΖΑ, ΚΙΝΑΛ, το ΚΚΕ, η Ελληνική Λύση, ο Βαρουφάκης, το ΜέΡΑ25, συγγνώμη, όλοι πρέπει να πιέζουν. Και με μια άλλη κυβέρνηση να ήταν πάλι το ίδιο θα έλεγα. Μέσα από την πίεση πρέπει να έρθει ένα καλό αποτέλεσμα. Και ενώ δεν γίνεται αυτό, δεν γίνεται αυτό. Βλέπουμε τώρα για θέματα που έχουν κριθεί να έρχονται εκπρόσωποι της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, της προηγούμενης δηλαδή κυβέρνησης, και να λένε άλλα. Και το ίδιο θα πω και άμα το κάνουν οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Παραδείγματος χάρη τα κόκκινα δάνεια. Μην τρελαθούμε τελείως. Δεν ξέρουμε τι έχει γίνει με τα κόκκινα δάνεια. Τι έχει γίνει με τα κόκκινα δάνεια. Έτυχε, έγινε. Συμπτωματικό. Επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ όμως δεν έγινε η ανανέωση της παράτασης του νόμου Κατσέλη. Αυτό έγινε. Παρακαλώ. Ορίστε. Εγώ είμαι. Καλησπέρα κύριε Γιάννη. Ορίστε. Γεια σας αγαπητέ μου. Ο Αλέξης, εάν όπως λέει, εάν ήταν στην εξουσία θα τα έκανε καλύτερα. Βεβαίως, έτσι λέει. Τι λες Αλέξη μου, επικοινωνείς με το μυαλό σου. Γιατί? Εάν θα τα έκανες καλύτερα, γιατί τότε ο ελληνικός λαός έστειλε σπίτι σου και ψάχνεις με τα κιάλια για να δεις την πλάτη του Κυριάκου. Γιατί το παρεξήγησε ο λαός, δεν τον κατάλαβε. Τα έκανε μάλιστα τέλεια όλα. Μας μπορεί, έσωσε Αλέξη, με τη συμφωνία των Πρεσφών, μας έσωσε και μετά και με το σύστημα υγείας ήταν όλα τέλεια και με την οικονομία ήταν τέλεια και με τους πληστηριασμούς ήταν τέλεια. Απλά πέσανε πολλά πάνω του και ο λαός δεν το κατάλαβε, τον αδίκησε, έτσι λέει. Μπορεί Αλέξη να συγκριθείς με τον Κυριακό. Ας πάρουμε την γλωσσομάφια. Τέλεια αγγλικά, τέλεια γερμανικά, τέλεια γαλλικά και τέλεια ελληνικά ο Κυριάκος. Ενώ εσύ Αλέξη μου με τα βίας ψελίσεις τα αγγλικά και δεν ξεχωρίζεις το 70 από το 17, το 70 από το 17. Θυμάσαι που το ψέλισες μπροστά στον Ολάν και γίναμε ρεζίλι. Αν το άλλο μπήκε στο ελληνικό πανεπιστήμιο μέσω Βουλγαρίας και πήρες μεταγραφή στο ελληνικό πανεπιστήμιο. Υπομονή Αλέξη και κουράγιο. Όπου να είναι θα πέσεις σε μονοψήφιο ποσοστό στις επόμενες εκλογές. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία σας. Ναι, αλλά αυτός ξέρει Βουλγάρικα όμως, δεν το πάτε αυτό. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Λοιπόν, όχι, εγώ δεν θα συμφωνήσω. Εγώ θέλω μάχη για την κυβέρνηση. Μην θέλετε μεγάλες διαφορές. Δεν συμφέρει το λαό. Η Νέα Δημοκρατία να κάνει τα καλύτερα και μακάρι να πάρει το μεγάλο ποσοστό. Μακάρι ο ΣΥΡΙΖΑ να πάρει το μεγάλο ποσοστό. Αλλά θέλουμε πώς να σου το πω, να μην είναι τόσο εύκολα. Θέλουμε λίγο ανταγωνισμό για να σκέφτονται και περισσότερο, να πιέζονται και οι υπουργοί και οι βουλευτές. Παρακαλώ. Αντωνία και κυρία Αντωνία από την Αγία Βαρβάρα, βεβαίως. Ναι. Παρακαλώ. Θέλω να ρωτήσω εγώ το 70% που λένε, πότε θα το βάλουνε. Κυρία, λέτε τώρα εσείς. Κυρία, ναι. Ναι, θα απαντήσω. Ναι, θα απαντήσω. Έχει αλλάξει ο νόμος και πήγε από το 50 στο 70. Και θα μπει μέσα και αυτό τώρα. Θα μπουν και αυτά. Αύξησε το ποσοστό, ναι, θα μπουν και αυτά. Λίγο υπομονή, λίγο υπομονή. Εντάξει. Πόσο τις εκατό είναι? Από 50-70. Α, ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, γεια. Πάμε λοιπόν λίγο και στα κόκκινα δάνεια. Εσείς παράλληλα μπορείτε να παίρνετε τηλέφωνο τότε ό,τι θέλετε. Λοιπόν, άνοιξε το θέμα με τα κόκκινα δάνεια. Εγώ ειλικρινά το λέω και αν και εφόσον γίνει και αυτό, πέσω και σε αυτό μέσα, ειλικρινά δεν ξέρω θα κάνω, θα πάω να γίνω μοναχός. Εάν δω στην Ομόνια ή στο Σύνταγμα εκπροσώπους του ΣΥΡΙΖΑ και φωνάζουν κανένα σπίτι στα χέρια τραπεζίτη, θα τρελαθώ. Εάν δω, γιατί βλέπω τώρα κάποιους εκπρόσωπους του ΣΥΡΙΖΑ χωρίς να αθώνω τους βουλευτές και τους υπουργούς της Νέας Δημοκρατίας, αλλά να μου πεις γιατί τώρα σχολιάζει την προηγούμενη κυβέρνηση και δεν σχολιάζει αυτή. Θα σχολιάσω και αυτή τώρα αμέσως. Που εδώ σε αυτό το πάνελ με τον κύριο Παυλόπουλο λέγαμε τους πληστηριασμούς,
και έλεγαν δεν γίνεται κανένας πληστηριασμός. Και έφερνα εδώ τις λίστες. Πού ήμασταν, σε άλλο κόσμο ήμασταν. Δεν έδωσε την ανανέωση του νόμου και παράταση στον νόμο Κατσέλη. Τελείωσε αυτό. Αν θυμάστε λίγο, γιατί καλό είναι να θυμόμαστε, βγαίνανε οι βουλευτές της προηγούμενης κυβέρνησης και λέγανε νόμο Κατσέλη, τι είναι αυτό. Εμείς θα φέρουμε τον καλύτερο. Δεν φέρανε κανένα νόμο και τελευταία στιγμή έγινε τροποποίηση και προσθέσανε μέσα μια κατηγορία ελευθερών επαγγελματιών, αν θυμάμαι καλά, που εκεί στα δικαστήρια μου λέγανε δικηγόροι, είχαμε άλλα θέματα. Στο αποτέλεσμα, ποιο ήταν το αποτέλεσμα, να σας πω εγώ ποιο είναι το αποτέλεσμα. Ευτυχώς που υπάρχει ακόμα ο νόμος Κατσέλη και εσείς είστε στα σπίτια σας. Αυτό είναι. Αν αυτή τη στιγμή οι δανειολήπτες είναι μέσα ακόμα στα σπίτια τους, το οφείλουμε στον νόμο αυτό. Που ο οποίος νόμος αυτός δεν αρέσει στις τράπεζες, δεν αρέσει στους θεσμούς. Και τι λένε οι καλκόμοιρες οι τράπεζες. Και ο νέος πτωχευτικός δεν είναι καλός. Δεν είναι καλός ούτε ο νέος πτωχευτικός. Αντιδρούν. Και βγήκε ο υπουργός και είπε, ρε παιδιά, ήμαρτον. Δηλαδή είναι που είναι. Θέλετε κι άλλο. Αυτοί τώρα ξέρετε τι θέλουνε. Να πηγαίνετε στην τράπεζα και να σου λέει, μου τα δίνεις όλα τώρα. Όχι, φύγε. Αυτό θέλουν οι τράπεζες. Αυτό θέλουν οι τράπεζες. Δεν τους κάνει ούτε ο νέος πτωχευτικός που ειλικρινά. Για αυτόν που θέλει να κρατήσει, προσέξτε, Χαλκιώτης και Παραμύθια δεν υπάρχουν. Έχουμε τρεις μήνες, Σεπτέμβριο, Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβρη. Θα σου το πω κι εγώ με έναν άλλο τρόπο. Θέλεις να μείνεις στην περιουσία σου μέσα. Θέλεις να αρχίσεις να πληρώνεις κάτι και να κρατήσεις και την περιουσία σου. Καλώς. Έχεις 3-4 μήνες. Αυτή είναι η διαφορά μας. Αν σε αυτούς τους 3-4 μήνες δεν κάνεις κάποιες προσπάθειες, δεν έχεις καμία δικαιολογία. Καμία δικαιολογία. Στα έχω πει, στα έχω ξαναπεί, στα έχω εξηγήσει. Τελειώσαμε. Υπάρχει τη Σεπτέμβρη, Οκτώβρη, Νοέμβρη, Δεκέμβρη για αυτούς που θέλουν να κρατήσουν την περιουσία τους, να διαπραγματευτούμε και να φέρουμε αποτελέσματα με κουρέματα 50, 40, 60, 30, να μειώσουμε τις προκλήσεις. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Θέλεις εσύ να τη σώσεις την περιουσία σου. Μας παίρνεις ένα τηλέφωνο και κάνεις διαπραγμάτευση. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Διαπραγμάτευση. Οι υποθέσεις στον νόμο που αυτές, σε αυτές μάλλον οφείλεις και στους δικηγόρους που τις χειριστήκανε που είσαι ακόμα μέσα στο σπίτι σου. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και αυτές βλέπετε ότι θα έρθουν πολύ μπροστά, με πτωχικές διαδικασίες θα γίνει λίγο το θέμα δύσκολο. Όμως εσύ γιατί περιμένεις να γίνει το θέμα δύσκολο. Γιατί ενώ βλέπεις ότι αρχίζει και ψυχαλίζει δεν παίρνεις μια ομπρέλα. Πάρε την ομπρέλα και ας μην βρέξει. Πάρε την ομπρέλα, πάρε μια ομπρέλα. Και μακάρι το κράτος, σήμερα είναι Νέα Δημοκρατία, αύριο δεν ξέρω πώς μπορεί να είναι αύριο πάλι Νέα Δημοκρατία, να ξανάρθει ο ΣΥΡΙΖΑ, να ξανάρθει η Νέα Δημοκρατία. Μας ενδιαφέρουν μας αυτά. Και να πει όχι, δίνω άλλα 4 χρόνια παράταση. Μακάρι. Εσύ όμως πάρε την ομπρέλα. Πάρε την ομπρέλα γιατί τον Ιούνιο σας έλεγα ότι οι προκαταβολές έχουν πάει στο 5%. Από 2 ξεκινήσανε τον Ιανουάριο. Τώρα είμαστε στο 10. 10% στο τραπέζι θα βάλετε για να ξεκινήσουμε διαπραγματεύσεις. Βγαίνουν από τις πρακτικές και λένε, α, ό,τι σου λέω εγώ. Ή το ένα ή το άλλο. Δυσκολεύουν. Δεν υπάρχει το πλαίσιο, αρχίζει και εξασθενεί το πλαίσιο. Άρα, για ποιο λόγο εγώ να περιμένω να πάει 31 12ου. Και είπα, αυτή η αναστολή που έχουμε δώσει μέχρι 31 12ου ή η παράταση που έδωσε ο Πρωθυπουργός, σωστά το έδωσε, καλά έκανε και βοήθησε. Όποιος βοηθάει τους δανειολήπτες, τους συνταξιούχους, για το οποιοδήποτε, καλά το κάνει. Αλλά, πάμε στις γραμμές, βγάλετε παρακαλώ. Κυρία Ανθή, παρακαλώ. Αλλά εσείς δεν πρέπει να αφήνετε το χρόνο. Ορίστε, κυρία Ανθή. Ναι, να ρωτήσω κάτι. Είμαι χείρα και παίρνω σύνταξη δικιά μου από το δημόσιο. Ναι. Αλλά μου την έχουν κόψει αρκετά. Και παίρνω και το σύζυγο. Ναι. Και αυτή είναι κομμένη. Μάλιστα. Και θέλω να μάθω αν θα πάρω, πέσανε το 15 το Μάρτιο, ναι. Αν θα πάρω αυτά που λένε τώρα τα ανδρομικά. Βεβαίως. Ναι. Τα ανδρομικά. Ναι. Αν είσαι στην πάνω από 1000 ευρώ μεικτή κύρια σύνταξη, θα μπουν κάποιοι... Ναι, έπαιρνε 1300 ευρώ, 1350 ωραία. Μέχρι που πέσανε το 15 το Μάρτιο. Ωραία. Θα είστε στην κατηγορία και θα μπουν στο λογαριασμό σας περί του Δευτέρου 15ου του Οκτωβρίου. Προς τα τέλους Οκτωβρίου.
προς το τέλος Οκτωβρίου. Πότε θα μπουν αυτά, ξέρετε? Προς το τέλος του Οκτωβρίου, δεύτερο δεκαπενθήμερο του Οκτωβρίου. Μάλιστα. Εντάξει, και αυτό, αυτό λένε οι εκπρόσωποι. Θα πάρουμε. Ορίστε. Θα πάρουμε και από το δημόσιο κάτι, για όχι. Αυτό που λέμε είναι για το πρώτο κομμάτι που έχει ανακοινώσει. Ωραία. Μάλιστα. Και όλοι οι εκπρόσωποι της κυβέρνησης. Περιμένουμε βέβαια την υλοποίηση. Από εκεί πέρα θα σας πάρω και μετά τηλέφωνο να συνοηθούμε για τα υπόλοιπα. Εντάξει. Καλησπέρα, κυρία Ελένη. Καλησπέρα σας. Παρακαλώ. Ήθελα να ρωτήσω κάτι. Έχω έπαιρνα από την πρόνοια κάποια χρήματα στα ανάρρωστη που είμαι, γιατί έχω άσμα και τέτοια. Και έχω καταθέσει τα χαρτιά μου από το Μάρτι. Δηλαδή ηλεκτρονικά τα καταθέσαν οι γιατροί. Γιατί έτσι λέει γίνεται τώρα? Και δεν μου έχει έρθει ούτε διόπιση για να περάσω από επιτροπή, ούτε τίποτα. Και δεν ξέρω τι γίνεται. Αργούν λίγο αυτές τις διαδικασίες. Θα σας πάρουν και δικοί μου άνθρωποι να σας οδηγήσουν να γίνουν όσο μπορούν πιο γρήγορα. Εντάξει. Τι είπατε? Θα σας πάρουν να σας ενημερώσουν συνεργάτες δικοί μου. Όσο μπορούμε να βοηθήσουμε. Αλλά γενικά αυτές τις διαδικασίες τραβάνε. Εντάξει, ευχαριστώ. Κάντε πολύ. Λίγο υπομονή. Και... Μάρτι, γι' αυτό. Εντάξει, κάντε λίγο υπομονή, γιατί αυτές γενικά οι διαδικασίες είναι λίγο χρονοβόρες, αλλά όσο μπορούμε να βοηθήσουμε. Λοιπόν. Καλησπέρα, κύριε Δημήτρη. Καλησπέρα, κύριε Γαβρίλο. Παρακαλώ. Κοίταξε, Άδη, αυτό που θα σου πω. Ενώ υποτίθεται ότι εσύ ξέρεις τα τραπεζικά, είσαι μέσα στη κατάσταση, βλέπεις την κοινωνία όλη. Εκτός που βλέπω και τα κεδάλια τα άλλα. Εσύ όμως δεν επιτρέπεται να λες ένα πράγμα παράτυπο, το οποίο δεν έχει γίνει. Ποιο? Δηλαδή, εκτός αν δεν το ξέρεις. Ποιο? Στο ΣΥΡΙΖΑ μιλάω, θα σου πω ποιο. Ναι. Στο ΣΥΡΙΖΑ τους τράβαγε τόσα χρόνια που λέγανε ένα να του πούνε που πήρανε το σπίτι και δεν βρέθηκε ένας. Οι άνθρωποι των στα κανάλια που γενικά δεν πέφτουν και δεν πήρανε. Τελειώσατε. Δεν είχε κανένα να πει ότι έχασε το σπίτι του. Κύριε Δημήτρη, τελειώσατε. Μισό λεπτό. Όχι, όχι. Σε αυτό το κομμάτι να απαντήσω και συνεχίζετε. Κάνετε λάθος, κύριε Δημήτρη. Εγώ προσωπικά είχα πολλές λίστες ανθρώπων που βγήκαν στους πληστηριασμούς της πρώτης κατοικίας. Ναι, δεν βγήκε τότε όμως να το πεις, κατάλαβες. Του βγήκα πώς, εδώ από τα πάνε να λένε, βεβαίως και το έλεγα. Όχι, ξέρω, εγώ κοιτάω όλα τα κανάλια. Όχι, όχι, αυτό όχι. Και... Όχι και συγκεκριμένα, μισό λεπτό και να σας πω. Και συγκεκριμένα, είχα και τη λίστα των ανθρώπων με ακίνητο, τετραγωνικά μέτρα και τσέφερ να δώσω τα πάνε με τον κύριο Παυλόπουλο. Όχι, βεβαίως έβγαινα. Να σου ίσως πω, το παρακολουθήσατε. Και τα ξέρω καλά, να σου το πω εγώ. Ναι. Ακούς. Ναι, σας ακούω, βεβαίως. Ναι, άκουσα εμένα να σου πω. Ναι. Μεταξύ αντιδίκων μπορεί να γίνανε πληστηριασμοί μεταξύ άλλων τραπεζών, ούτε μία. Και όλοι οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ λέγανε να τους βγάλει να τους πει ένα άτομο και δεν κυγεί κανένας. Δηλαδή το παρακολουθώ το θέμα, γι' αυτό το λέω. Μην λες, ας πούμε, και εκτίθεσαι. Όχι, κάνετε λάθος. Εσείς εκτίθεστε, κύριε Δημήτρη. Εσείς εκτίθεστε. Όχι, κάνετε. Εντάξει, το ακούω εγώ αυτό που λέτε. Το ξέρουν και οι γάτες. Ωραία. Όχι, κάνετε λάθος, κύριε Δημήτρη. Όχι, το ξέρουν και οι γάτες. Λέω... Όχι, κάνετε λάθος. Δεν είστε καλά πληροφορημένος. Να σου πω. Αν είναι η άποψή μου. Και έχουμε και τις λίστες και τους έδινα και στους βουλευτές. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, κύριε Δημήτρη, κάνετε λάθος. Λοιπόν. Το σέβομαι, οι βουλευτές όντως λέγανε φέρτε μας τα ονόματα και δίναμε τις λίστες και όχι μόνο αυτό, και οι εκπρόσωποι του ΣΥΡΙΖΑ, κάποιο όνομα λαφαζάνης που τον κυνηγάγαν στα δικαστήρια, σας λέει κάτι. Γινόντουσαν κανονικά πληστηριασμοί πρώτης κατοικίας, γιατί δεν υπήρχε νόμος να είναι ενάντια σε αυτό. Είμαι πάρα πολύ καλά ενημερωμένος και όχι μόνο αυτό, είχα και τις λίστες. Λοιπόν, γι' αυτό καλό θα είναι, αγαπάμε ένα κόμμα, εντάξει, το δεχόμαστε, από εκεί και μετά όμως, σε αυτό το κομμάτι δεν το χειριστήκε καλά. Δεν το χειρίζει και καλά. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να κλείσουμε. Να πούμε τα θέματα πολύ γρήγορα. Η επικαιρότητα τρέχει καθημερινά. Με τα αναδρομικά δώσαμε λίγο τη φόρμα. Οι πληστηριασμοί έχουν πάει πίσω μέχρι 31/12, διότι ο Πρωθυπουργός με προφορική συμφωνία, όπως και ο κύριος Τσίπρας τότε, με προφορική συμφωνία είπε για ευάλωτες κατηγορίες, επαθή κατηγορίες, δηλαδή χαμηλά εισοδήματα δεν κάνουν πληστηριασμούς, όλα τα άλλα είναι στον αέρα. Γι' αυτό εμείς προστατεύουμε μόνο τη διαπραγμάτευση. Τη διαπραγμάτευση και όσοι είσαστε στον νόμο, καλώς είσαστε στον νόμο. Αλλά μπορούμε να κάνουμε και μια διαπραγμάτευση χωρίς να κάνετε νομική προστασία. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Ακολουθεί δελτίο ειδήσεων με την Άννα Τριανταφυλιά Τσούσα. Να είστε καλά. Καλό Σαββατοκύριακο. Κυριακή.